Όραμά μας είναι να συμβάλλουμε καθοριστικά στο νέο μοντέλο βιώσιμης ανάπτυξης με σεβασμό στον άνθρωπο, στη φύση και στις νεότερες γενιές, προσφέροντας το καλύτερό μας. Θεωρούμε ότι είναι αποστολή μας να συνεισφέρουμε σε ένα βιώσιμο και καλύτερο μέλλον για όλους. Έχοντας το περιβάλλον, την κοινωνία και την εταιρική διακυβέρνηση στον πυρήνα της στρατηγικής μας, σχεδιάσαμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ESG, το οποίο αναπτύσσεται σε όλο το οικοσύστημα της εταιρείας μας. Αρχικά, έχουμε εγκαταστήσει συστήματα παρακολούθησης για την κατανάλωση ενέργειας και νερού, επιτρέποντάς μας να εντοπίζουμε και να μειώνουμε την κατανάλωση σε πραγματικό χρόνο. Τώρα, όσον αφορά τις συνεργασίες μας, συνεργαζόμαστε με τοπικούς παραγωγούς και αγρότες, υποστηρίζοντας την τοπική οικονομία και διασφαλίζοντας έτσι την υψηλότερη αξία για το γάλα μας, δημιουργώντας παράλληλα ευκαιρίες ανάπτυξής τους μέσω νέων και καινοτόμων προτύπων ποιότητας για την καλή διαβίωση των ζώων. Ένα μεγάλο κομμάτι είναι και η κοινωνική ευθύνη της εταιρείας, όπου μέσω του προγράμματος έμπρακτης προσφοράς και κοινωνικής αλληλεγγύης συμμετοχή, συμμετέχουμε ενεργά στην τοπική κοινωνία, έχοντας σκοπό να ενθαρρύνουμε τους συνανθρώπους μας, ώστε να επιλέγουν υγιεινά προϊόντα με στόχο την υιοθέτηση μιας υγιεινής διατροφής. Πάντα σε συνεργασία και προσεγγίζοντας επαγγελματίες διατροφής, με δέσμευση σε προγράμματα και πρωτοβουλίες που θα τους οδηγήσουν σε ένα μέλλον βασισμένο στην καλύτερη διατροφή. Για μας, ένα εξίσου σημαντικό κομμάτι είναι η εκπαίδευση και η ευαισθητοποίηση γύρω από θέματα βιωσιμότητας. Διοργανώνουμε εκπαιδευτικά σεμινάρια για τους συνεργάτες και τους καταναλωτές μας σχετικά με τη βιωσιμότητα και την υγιεινή διατροφή, σε συνεργασία πάντα με επαγγελματίες του κλάδου. Με αυτές τις πρωτοβουλίες, ενσωματώνουμε τη βιωσιμότητα στην καθημερινή μας λειτουργία, προάγοντας όχι μόνο το περιβάλλον, αλλά και την ευημερία της κοινωνίας γύρω μας. Η συμμετοχή μας στο CSR Cyprus έχει πολλές θετικές επιπτώσεις στην ανάπτυξη βιωσιμότητας και εταιρικής κοινωνικής ευθύνης των οργανισμών μας. Καταρχάς, έχουμε τη δυνατότητα να συνδεθούμε με άλλες εταιρείες και οργανισμούς που μοιράζονται παρόμοιες αξίες με εμάς και αυτό μας προσφέρει πολύτιμες συνεργασίες και ανταλλαγή γνώσεων. Επιπρόσθετα, μέσω σεμιναρίων και workshops, έχουμε τη δυνατότητα να μάθουμε νέες πρακτικές και στρατηγικές για την ενίσχυση των προσπαθειών βιωσιμότητας. Η συμμετοχή μας στο δίκτυο του CSR Cyprus μας εμπνέει να αναπτύξουμε καινοτόμες προσεγγίσεις στη βιωσιμότητα, προσφέροντας νέες ευκαιρίες για τον οργανισμό μας. Μέσα από τις κοινές μας δράσεις μπορούμε να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας, γεγονός που ενισχύει τη δέσμευση των εργαζομένων μας και την ικανοποίησή τους. Κλείνοντας, η Χαραλαμπίδης Κρίστης μαζί με το CSR Cyprus δημιουργούν ένα πιο βιώσιμο και καλύτερο μέλλον για όλους μας.